Άρχισε να τραβάει μάλλον. Κάτι έμεινε. Μαλάκα, αν δεν θέλω με το φερμάρι πρόθεση ώρα. Oh yeah. Έλα ρε, συνεχίστε. Έλα, wait. Όχι έξω από το δωμάτιο. Όχι έξω από το δωμάτιο. Καλό ρεφέ, ρε. Έλα, ρίχτω. Dead Space, δεν θα Κάνεις παίξεις. πολύ αέρα. Πάρα αυτό. Πέπεσε το εγώ πάνω στο σκληρό. Πες μου το έπασε. Πες μου το έπασε. Τι κάνεις ρε. Τι είναι αυτό. Το μάτιξες. Ωχ, το έσπασα. Έσπασα. Μαλακίες ρε. Μέσα στο δωμάτιο. Μέσα στο δωμάτιο. Έχω περάσει την γραμμή, δεν την περνάω. Πες μου, βλέπει. Ναι, αλλά σε βλέπουν απ' έξω. Fucker mother. Καϊνό. Βλέπει το βραγιά, είναι βραγιά. Πάρτε και εσύ. Λοιπόν, κλείσω αυτό. Δεν μου κάνει, δεν την